βάλει δηλαδή. Δεν το κάνεις σήμερα. Να το κάνεις, κάντε το. Έτσι. Μην κάνει εξάμεινο, τι λέει η Θεά, η Βύση, τι λέει η Θεά. Η Τι Θεά. θα κάνετε, θα βγείτε βάθος. Αρέσει. Τουλάχιστον σε αυτό το κομμάτι με βοήθησες να το δω με τα μάτια μου. Ναι. Πάλι καλά. Θα το κάνουμε. Τρίχα, για να τρίχνει, δεν τώρα. Όχι, βγάλτε μου παιδί μου το χέρι μου, σφαίρομαι, θέλω να καιέμαι. Μην με τρέξεις κάτω. Στον κάτω. Στον κάτω. Έχω όλα ακόμα. Γιατί πάρει κάτω, Πόσα ακόμα είναι μέσα. Ένα και δύο τώρα δεν ξέρω. 2, 1 το δίνει. Ναι, δεν είναι το κάνεις. Είδες. Όχι έτσι. Είναι. Ευθεία ρε. Είναι το ίδιο πράγμα. Δεν είναι το ίδιο. Δεν είναι. Δεν είναι. Δεν είναι το ίδιο. Δεν είναι το ίδιο. Τι λένε, πάτε να βλέπεις. Εσάς θα με έτσι να βγείτε. Ενήλικες είμαστε. Τότε κάτω έτσι, να. Θα πάμε κοντά. Αυτό είναι το τραγούδι μου. Αυτό είναι να το σου πω ότι τραγούδι. έχεις και ταυτίζεται Φιλανδρία. θα το καταλάβεις φουλ. Ναι. Ένιωσα φουλ της Μάτι το δράμα. Θυμάσαι που είχε γίνει ότι ο Σεκροσί αφήνει τη Μάτι γιατί να έχει Spice. Δεν ήταν ξεκάθαρο αυτό. Εντάξει, όχι με τέτοιο τρόπο. Ναι, αλλά δεν ήταν κάτι τέτοιο. Ναι. Δηλαδή, ξέρεις, η αντίθεση θέλω. Τύπου δεν εκτίμησε αυτό και πάει να έχει Spice. Δεν φουλ. Αυτό είναι το τραγούδι μου. Ζηλεύεις φίξ. Δεν μ' αρέσει η Αθήνα. Έχω κι άλλη κολλητή στην Αθήνα. Ναι. Στεναχωριέσαι πια πήγα. Είναι χέστηκες μάλλον. Άστρα που βγαίνω. Ναι, το Στην είδαμε. αρχή στεναχωριόμουν πάρα πολύ. Το χέστηκες. Όχι, ποτέ στις Πώς έχει γράψει. να ξέρεις είναι χειρότερο εσύ που μ' άφησες εδώ πέρα. Δεν γίνεται να αποκτήσεις τη ζωή μου. Και το ξέρεις αυτό. Και ξέρεις ότι εδώ πέρα θα μπορώ να κάνω πολλά πράγματα. Κάνε. Ναι, ρε φίλε, αλλά δεν μπορώ να αφήσω τη ζωή μου για σένα. Είναι πληγωτικό, αλλά δεν μπορώ να αφήσω τη ζωή μου και να μην εξελιχθώ. Κατάλαβες. Είναι το ξέρω.
Αλλά είναι σαν... Γιατί ξέρεις ότι εδώ πέρα ξέρεις ότι Ναι, δεν έχει είχα σε ένα μέγα στην αφήση, δεν το κάνω εγώ. Μα αυτό δεν είναι Ποια ότι... δεν είναι ωραίο. Γιατί δεν ήταν ωραίο ο τρόπος. Όχι, γιατί δεν είναι. Έτσι, έτσι, δεν είναι.